Πάμε. Εντάξει! Γύμνησες! 1, 2, 3, 4, 5, 10 φορές! Και εγώ είχα αυτό θα σε βρέξω! Κάθε μέρα έχουμε ανεμόχατρο! Ωραία μαγιά, ρε μπράβο! Δεν είναι μαγιά! Δεν είναι μαγιά, έτσι πρέπει! Μαγιά! Αφού δεν γράψεις εσύ εκεί, το γράψω εγώ εδώ! Σοβαρά, Μαγιά, ρε! Αφού δεν καταλαβαίνεις. Αφού δεν καταλαβαίνεις. Μαγιά, ρε! Μπράβο, έχεις τους συνεργάτες! Δεν με διαφέρει πίσω του κομμουνίστη για προσθέσεις καλά! Τώρα κάνουμε δουλειά μου εκεί! Αυτή η δουλειά θα ρίξω! Αυτή η δουλειά! Όταν δεν ακούω ο κόσμος, δεν ξέρω τι το άντε ρε! Λαμόγιο. Λαμόγιο.